Με διάταγμα του Υπουργού Εσωτερικών προκηρύχθηκαν και επίσημα οι προεδρικές εκλογές στις 28 Ιανουαρίου. Η υποβολή υποψηφιότητων θα είναι στις 29 Δεκεμβρίου και η διενέργεια του πρώτου γύρου των εκλογών στις 28 Ιανουαρίου. Επίσης, σήμερα με άλλα διατάγματα του Υπουργού έχει διοριστεί ο Γενικός Εύφορος Εκλογής και οι υπόλοιποι εφόροι εκλογής. Συγκεκριμένα, ο Κυπριανός Κυπριανού ως Γενικός Εύφορος Προεδρικής Εκλογής. Δημήτρης Δημητρίου, Βοηθός Γενικός Εύφορος Προεδρικής Εκλογής. Επίσης, διορίστηκαν και οι εύφοροι των εκλογικών περιφερειών. Λίγα 24 ώρα πριν τη λήξη εγγραφής στους εκλογικούς καταλόγους, τα αποτελέσματα σύμφωνα με τον Βοηθό Εύφορο Εκλογών είναι απογοητευτικά σε σχέση με τις προηγούμενες προεδρικές εκλογές. Από τις 40.000 που είναι οι νέοι δικαιούχοι προς εγγραφή, έχουν εγγραφεί μέχρι σήμερα γύρω στις 7.000, ενώ 8.500 είναι οι δηλώσεις για ψηφοφορία στα εκλογικά κέντρα του εξωτερικού. Η προθεσμία λήγει την ερχόμενη Δευτέρα, 18 Δεκεμβρίου, ενώ οι υπηρεσίες στις επαρχιακές διοικήσεις θα εργαστούν και το Σαββατοκυριακό, ώστε να μπορούν οι νέοι να εγγραφούν. Σάββατο και Κυριακή από τις 8 το πρωί μέχρι και τις 2 το μεσημέρι, ενώ τη Δευτέρα από τις 8 το πρωί μέχρι και τις 5 το απόγευμα. Πρέπει να σηκωθεί ο νέος από τον καναπέ του, πρέπει να σηκωθεί από το καφέ, να εγγραφεί στους εκλογικούς καταλόγους. Η κατάργηση της μη υποχρεωτικής ψηφοφορίας δεν είναι κάτι που επηρέασε τη μη εγγραφή των νέων στους εκλογικούς καταλόγους, δηλώνει ο Δημήτρης Δημητρίου. Από το 2001 και εντεύθεν δεν ενοχλήσαμε κανέναν, γιατί δεν έχει προσέλθει στις κάλπες. Το λάθος πρέπει να το δουν οι πολιτικοί μας, νομίζω. Και τα περαιτέρω σχόλια τα αφήνω για άλλους. Σύμφωνα με το διάταγμα του Υπουργού Εσωτερικών, η τυχόν επαναληπτική εκλογή ορίζεται την αμέσως επόμενη Κυριακή, στις 4 Φεβρουαρίου 2018.